Διεθνών Σχέσεων του ΔΥΣΥ, τον κύριο Αλέξανδρο Σίνικα. Καλό μεσημέρι, καλώς ορίσατε. Καλό μεσημέρι, καλή χρονιά. Σύνοδος Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, έρχεται η Μέρκελ και το ζητούμενο είναι αν θα καταφέρουμε να πείσουμε την Μέρκελ. Αν θα καταφέρει ο κύριος Αναστασιάδης να την πείσει και να δει τις πραγματικότητες που υπάρχουν εδώ στην Κύπρο. Στην επίσκεψη που έκανε ο Αντώνης Σαμαράς στη Γερμανία πριν 2 μέρες, είχε δηλώσει ο ίδιος ότι το ζητούμενο για την Ελλάδα είναι η αποκατάσταση της αξιοπιστίας και της εμπιστοσύνης. Μάλιστα. Η Κύπρος σήμερα έχει πρόβλημα και αξιοπιστίας και εμπιστοσύνης. Είναι δύσκολο για μια αντιπολίτευση να πείσει για τις προθέσεις της κυβέρνησης και το τι μπορεί να κάνει μια κυβέρνηση. Όμως σίγουρα ο Νίκος Αναστασιάδης το απέδειξε πολλές φορές στο παρελθόν ότι μέσω του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος δρά πατριωτικά και υπερκομματικά. Θα έχει κατηδίαν συνάντηση με την Καγκελάριο, θα έχει κατηδίαν συναντήσεις και με αριθμό άλλων πρωθυπουργών που θα βρίσκονται στην Κύπρο, με τον πρόεδρο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Ο ίδιος δήλωσε ότι ό,τι περνά από το δικό του χέρι η αποκατάσταση της αξιοπιστίας της Κύπρου θα το πράξει. Ο Υπουργός Οικονομικών, με αυτά που έχει δηλώσει, μας βρίσκει και εμάς απολύτως σύμφωνος για το θέμα του ξεπλήματος βρώμικου χρήματος. Όμως, δυστυχώς, κύριε Κυριάκου, η Κύπρος παγιδεύτηκε με την καθυστέρηση στην ολοκλήρωση της διαδικασίας σύναψης του δανείου. Μπήκε δυστυχώς μέσα στην προεκλογική εκστρατεία της Γερμανίας. Μάλιστα. Και αυτό είναι κακό για την Κύπρο. Δεν θέμα είναι καλό ή κακό για την Κύπρο. Γιατί είναι συνεχόμενες δηλώσεις. Δηλαδή και πριν από λίγο είχαμε νέες δηλώσεις από Γερμανούς βουλευτές. Δηλαδή είναι μία δήλωση μετά την άλλη. Όταν ανήκεις στην Ευρωπαϊκή Ένωση και πρέπει να πάρθουν κάποιες αποφάσεις, πρέπει να ξέρεις τα χρονοδιαγράμματα που σου επιτρέπονται να κάνεις κάποια πράγματα και σε ποια χρονοδιαγράμματα θα έχεις πρόβλημα. Όμως, για να επανέλθουμε ίσως στο θέμα της Συνόδου και μια διευκρίνηση για το θέμα της Γερμανίας. Αν κοιτάξει κάποιος προσεκτικά το πώς ξεκίνησε το θέμα και ποιοι το ανέδειξαν ως θέμα, ήρθε από τους σοσιαλδημοκράτες, από τους ελεύθερους δημοκράτες, δεν ήρθε από το κόμμα της κυρίας Μέρκελ. Και τούτον έχει και τη σημασία του. Και δείτε ότι στο παρελθόν ο Νίκος Αναστασιάδης εδώ και 2 χρόνια έχει συνεχώς συναντήσεις με Ευρωπαίους εταίρους. Δεν είναι απλά κάνουμε τη Σύνοδο του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος αύριο και είναι απλά ένα μεγάλο event. Δεν είναι μέσα σε αυτά τα πλαίσια που λειτουργεί η συγκεκριμένη Σύνοδος. Είναι, κάποιος θα μπορούσε να πει, το επιστέγασμα της προσπάθειας μας στο να ανοίξουμε την Κύπρο από την απομόνωση που έχει δυστυχώς βρεθεί τα τελευταία χρόνια. Υπήρχαν κατηδίαν συναντήσεις με τον Πρωθυπουργό της Φινλανδίας, της Σουηδίας, με τον Υπουργό Οικονομικών, τον κύριο Σόιμπλε. Είχαμε φιλοξενήσει το καλοκαίρι που μας πέρασε τις Υπουργικές Συνόδους του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος. Είχαμε Υπουργική Σύνοδο και τον Υπουργό Οικονομικών. Και ελπίζουμε ότι με αυτήν τη σύνοδο θα μας δοθεί η ευκαιρία η Κύπρος να απεγκλωβιστεί από την απομόνωση. Ο κύριος Μαρτένς, ο πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, έχει δηλώσει σε κυπριακή εφημερίδα ότι η σύνοδος γίνεται στην Κύπρο για 2 λόγους. Ο πρώτος είναι για να δείξει το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα και την αλληλεγγύη του προς την Κύπρο και για να στηρίξει τον Νίκο Αναστασιάδη. Μάλιστα. Άρα δηλαδή αύριο μπορούμε να δούμε μια δήλωση προς την θετική, τέλος πάντων, κατεύθυνση για την κυπριακή οικονομία από την κυρία Μέρκελ. Το ζητούμενο δεν είναι οι δηλώσεις. Το ζητούμενο είναι πώς. Η ουσία. Ναι. Και για μας το μεγάλο στοίχημα, κύριε Κυριάκου, είναι πώς ξαναξεκινά η οικονομία. Πώς δημιουργούνται νέες θέσεις εργασίας, πώς είμαστε σε θέση να αξιοποιήσουμε το φυσικό πόρο, τους φυσικούς πόρους που φαίνεται ότι έχουμε, και για να το πετύχουμε αυτό το πράγμα πρέπει η Κύπρος να αποκτήσει ξανά αξιοπιστία, εμπιστοσύνη προς τους εταίρους της και να λειτουργήσει ως μια ευρωπαϊκή χώρα. Μάλιστα. Αύριο δηλαδή θα είναι όλη η προβολή στραμμένη στη Λεμεσό. Θα ξέρουμε αποτελέσματα νωρίς το απόγευμα. Για να δούμε και λίγο τα διαδικαστικά. Νωρίς το απόγευμα. Νωρίς το απόγευμα, μάλιστα. Περιμένουμε κάτι άλλο συγκεκριμένο ή επ' αυτού που μας έχετε αναφέρει θα περιοριστούν οι ηγέτες? Η ατζέντα της Συνόδου
υπάρχουν καθαρά κατεξοχήν ευρωπαϊκά θέματα. Θα είναι η συζήτηση για τον προπολογισμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης, θα είναι η συζήτηση για το προφίλ του υποψηφίου πρόεδρου της Ευρωπαϊκής Επιτροπής του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, θα είναι η στρατηγική για τις ευρωεκλογές και γι' αυτό έχουν καλεστεί οι ηγέτες που ανήκουν στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, που είναι μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν επεκταθήκαμε εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μέσα στο πλαίσιο αυτής της συζήτησης, ο Νίκος Αναστασιάδης θα έχει την ευκαιρία να αναδείξει 3 σημαντικά θέματα για την Κύπρο. Τόσο στις κατηδίαν επαφές που θα έχει, αλλά και μέσα στην ίδια τη σύνοδο. Το ένα είναι σίγουρο το θέμα της οικονομίας, που αναφερθήκαμε προηγουμένως. Ναι. Το δεύτερο είναι το Κυπριακό και η ανάγκη περισσότερης εμπλοκής της Ευρωπαϊκής Ένωσης στη διαδικασία επίλυσης του Κυπριακού. Και το τρίτο είναι το θέμα του Αποστόλου Ανδρέα. Μάλιστα. Θα αγγίξετε και το θέμα του Αποστόλου Ανδρέου. Με τις εξελίξεις που έχουμε το τελευταίο διάστημα, δεν γίνεται να έχουμε το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα στην Κύπρο, τους ηγέτες των κρατών, και να μην αναδείξουμε αυτό το τόσο σημαντικό και ιδιαίτερο θέμα για την Κύπρο. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας. Να είστε καλά, καλή συνέχεια.